Ο Αύγουστος είναι εδώ και μαζί του φέρνει καύσωνα. Ο καλύτερος τρόπος για να δροσιστείς. Ένας δροσερός καναπές και η τέλεια ταινία. Σου έχω ετοιμάσει μια λίστα που θα σε βοηθήσει να ξεφύγεις από τη ζέστη. Πάμε! Ξεκινάμε με την Disney. 1. Ψυχρά και ανάποδα. Frozen. Η απόλυτη ταινία για τον πάγο και το χιόνι. Ιδανική για να παγώσεις από τη ζέστη του καλοκαιριού. 2. Το Bambi. Η διάσημη σκηνή στον παγωμένο ποταμό είναι η ιδανική δροσιά για την καρδιά του καλοκαιριού. 3. Η πεντάμορφη και το τέρας, του Beauty and the Beast. Μια ιστορία αγάπης σε ένα χιονισμένο κάστρο. Η τέλεια απόδραση από τον καύσωνα. 4. 101 σκυλιά της Δαλματίας, τα 101 Dalmatians. Η επική καταδίωξη μέσα στο χιόνι προσφέρει μια αναζωογονητική αίσθηση δροσιάς. 5. Η Λέδη και ο Αλήτης, Lady and the Tramp. Μια ζεστή ιστορία για να τη δεις στον καναπέ, όταν έξω η ζέστη σε εμποδίζει να βγεις. 6. Ο Βασιλιάς των Λιονταριών, The Lion King. Μια επική ταινία που ταιριάζει σε κάθε εποχή για τις βραδιές που θέλεις απλά να μείνεις μέσα. 7. Η κοιμωμένη ωραία, Sleeping Beauty. Ένα παραμύθι για τις μέρες που θέλεις απλά να χαλαρώσεις και να ξεφύγεις. Και τώρα η επιλογή μας από την DreamWorks. 8. Πώς να εκπαιδεύσετε τον δράκο σας, του How to Train Your Dragon, μια περιπέτεια σε παγωμένα τοπία για να νιώσεις την απόλυτη δροσιά. Ελπίζω να σου άρεσε η λίστα. Ποια θα δεις πρώτη? Γράψε μου στα σχόλια. Μείνε δροσισμένος και χαλαρός. Τα λέμε!